Πριν ξεκινήσω την ομιλία, θα μου επιτρέψετε δύο λόγια. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω την τιμητική πρόσκληση από τον πρόεδρο της Οργανωτικής Επιτροπής, τον καθηγητή τον κύριο Νάτση. Θεωρώ ιδιαίτερη τιμή ότι ο πρόεδρος αυτή τη στιγμή είναι ένα εξέχον μέλος της ορθοπαιδικής κοινότητας που διαπρέπει στο εξωτερικό και στο εσωτερικό. Και ευχαριστώ γι' αυτό. Είναι τιμή μου. Είμαι ο Σαββίδης ο Ματθαίος, ανήκω στη στρατιωτική οικογένεια των ορθοπαιδικών. Το θέμα μου είναι οι πολυσυνδεσμικές κακώσεις του γόνατος. Βέβαια, ένα μέρος αναγκαστικά έχει τις ομιλίες της παρουσίασής μου έχει ήδη καλυφθεί από τους προλαλήσαντες συναδέλφους. Θα προσπαθήσω να είμαι αναλυτικός και σύντομος. Έχω προσαρμόσει την ομιλία στο ακροατήριο, το οποίο ένα μεγάλο του ποσοστό είναι μη ιατρικό προσωπικό και περισσότερο έχω εντοπίσει την περιγραφή των πολυσυνδεσμικών κακώσεων στο κομμάτι διάγνωση και όχι τόσο στις χειρουργικές τεχνικές. Δεν υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων. Ένα βιντεάκι με κάποιες κακώσεις από το ποδόσφαιρο. Λίγο εντυπωσιακές. Ζήλεψα από τον καθηγητή, τον κύριο Κοδόλια. Σπάνιες ευτυχώς. Λίγο ανατριχιαστικές όμως όταν τις βλέπουμε. Ωραία. Και να ξεκινήσω λίγο με τον ορισμό, με τους ορισμούς. Ποιος λοιπόν είναι ένας ασθενής με πολυσυνδεσμική κάκωση? Ένας ασθενής ο οποίος έχει μια πλήρη ρήξη ενός χιαστού συνδέσμου και μερική ή ολική ρήξη ενός πλαγίου συνδέσμου ή, σαν δεύτερο συνθετικό, μερική ή ολική ρήξη του άλλου χιαστού συνδέσμου. Και θα πάω στον επόμενο ορισμό, που είναι το εξάρθημα του γόνατος. Βλέπετε ότι εξάρθημα του γόνατος έχουμε όταν έχουμε ολική ρήξη και των δύο χιαστών και ολική ρήξη τουλάχιστον έναν από τους άλλους δύο πλαγίους συνδέσμους. Άρα βλέπετε ότι η διάγνωση των δύο βλαβών, των δύο κακώσεων, αλληλοκαλύπτονται. Λοιπόν, οι πολυσυνδεσμικές κακώσεις του γόνατος είναι ένα σύνθετο πρόβλημα στην ορθοπαιδική. Συνήθως προέρχονται από ένα οξύ εξάρθημα του γόνατος, σοβαρό ή μη, και απαιτείται γενικά μια μεγάλη βία για να γίνει ρήξη, να προκύψει ρήξη 3 από τους 4 βασικούς συνδέσμους στο γόνατο. Συν της άλλης, θα πρέπει να έχουμε στα υπόψη μας ότι αρκετές φορές αυτά όλα συνοδεύονται από νευραγγειακές βλάβες και συνύπαρξη καταγμάτων. Βλέπουμε από τον συνάδελφο τον Καράταγλη και στους συνεργάτες ότι είχε ανακοινώσει σε πολυσυνδεσμικές βλάβες ασθενείς γύρω στους 50, μόνο το 50% περίπου επέστρεψε στις αθλητικές δραστηριότητες, ενώ το 90% επέστρεψε στην εργασιακή του κατάσταση μετά από τέτοιες βλάβες. Είναι σπάνια κάκωση. Αποτελεί το 0,02 έως 0,2 βιβλιογραφικά όλων των ορθοπαιδικών κακώσεων και μπορεί να είναι επακόλουθο είτε υψηλής είτε χαμηλής έντασης βίας. Πρέπει να έχουμε πάντοτε στα υπόψη μας. Στο εξάρθημα γόνατος, αγκιακή βλάβη 5 έως 15% επισυμβαίνει. 44% στο πίστιο εξάρθημα, 39% 40% στο πρόστιο. Συνύπαρξη νευρολογικής βλάβης φτάνει μέχρι και 35% και αφορά στο κοινό περονιαίο κατά κύριο λόγο και λιγότερο στο κνημιαίο. Κατάγματα στο 60% όλων των εξαρθρημάτων και συνήθως αφορούν κνήμη και μυριαίο. Υψηλής βίας κακώσεις. Συνήθως είναι, όπως μας είπε ο κύριος Παντάζης, είναι το αυτοκινηστικό ατύχημα, το dashboard injury, πρόσκρουση δηλαδή της κνήμης στο ταμπλό του αυτοκινήτου κατά τη διάρκεια ενός τροχαίου αυτοκινήτου. Πιθανή κάκωση αγκαίων και νεύραμων, όπως θα δούμε παρακάτω. Χαμηλής βίας, αποτέλεσμα αθλητικών κακώσεων, ποδόσφαιρο, πάλι τρέξιμο, είναι συνήθως ένα αποτέλεσμα σωματικής επαφής ή σύγκρουσης που οδηγεί το γόνατο, όπως βλέπουμε εδώ, σε υπερέκταση, σε συνδυασμό με ευαισθησότητα ή ρευότητα. Και θα πάμε λίγο πίσω όσον αφορά την ταξινόμηση, η οποία θα έλεγα ότι είναι βασική. Πρώτη περιγραφής από τον Kennedy το 1963, στο JBGS. Το πρόστιο είναι το πιο συχνό, φτάνει μέχρι το 50%. Λόγω υπερέκτασης, αφορά τη ρήξη του οπισθίου χιαστού και συνυπάρχει αρκετές φορές αρτηριακή βλάβη με τον έσω χιτώνα της ιγνιακής και οφείλεται σε έλξη, όπως βλέπουμε. Το οπίσθιο είναι το δεύτερο συχνότερο, περίπου το 25%. Λόγω βίας σε γόνατο σε κάμψη, το dashboard injury όπως περιγράφηκε, με μεγαλύτερα ποσοστά αγκιακής κάκωσης. Να τα έχουμε πάντοτε στα υπόψη μας αυτά. Και μεγαλύτερα ποσοστά ολικής ρήξης της ιγνιακής αρτηρίας. Το έξω.
Αφορά το 13% λόγω ρευότητας ή βλεσσότητας. Αφορά ρήξη και των δύο χιαστών συνδέσμων και μεγαλύτερα ποσοστό κάκωσης του περονιαίου νεύρου. Το έσω, 3%, πιο σπάνιο. Αφορά, λόγω ρευότητας βλεσσότητας, ρήξη οπίστιας έσω γωνίας και του οπιστιού χιαστού. Και το στροφικό, επίσης σπάνιο, εκείνο το ήθελα να τονίσω, είναι το συχνότερο στροφικό εξάρτημα. Έχουμε το σημείο της δερματικής πτυχής, θα σας το δείξω λίγο παρακάτω, και συνήθως δεν είναι δυνατή η κλειστή ανάταξη. Τώρα, η ταξινόμηση με βάση τη θέση είναι χρήσιμη για τους χειρισμούς ανάταξης και ιστορικά είναι η πιο ευρέως χρησιμοποιούμενη. Όμως, στις περισσότερες περιπτώσεις, όπως μας είπε ο Σενκ το 2003, η ταξινόμηση με βάση τη θέση δεν είναι δυνατή, γιατί έχουμε αρκετές φορές αυτόματη ανάταξη του εξαρτήματος. Άρα ήρθε ο ίδιος ο Σενκ και μας είπε ότι η ταξινόμηση με βάση τους συνδέσμους που έχουν ζημιά είναι πιο σημαντική και ότι καθορίζει τη συνδετισμική προσέγγιση για την αποκατάσταση. Fix what is broke. Αυτή πλεονεκτεί για την θέση να αναγνωρίσει ευκολότερα τη συνδετισμική κάκωση και φυσικά να τη χρησιμοποιήσουμε κατά την αποκατάσταση των βλαβών αυτών. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε την κατάταξη του ΣΕΝΚ, η οποία είναι ανάλογα με τους αριθμούς των συνδέσμων που έχουν πάθει ζημιά. Είναι ο πρόσιος ή ο πίσος χιαστός σε συνδυασμό με έναν πλάγιο σύνδεσμο. Δύο σύνδεσμοι, όπου αφορά και στον πρόσιο και στον οπίστιο χιαστό. Η τρία, medial lateral, έσω ή έξω, όπου αφορά και στους δύο χιαστούς και κάποιον από τους πλαγίους, είτε τον έσω είτε τον έξω, με συνδυασμό με την οπίστια εξωγωνία. Εδώ θα ήθελα να πω ότι το έσω, το medial, έχει ψηλότερο ποσοστό αγκιακής βλάβης. Πάντοτε πρέπει να το έχουμε στα υπόψη μας. Οι 4 είναι και οι 4 σύνδεσμοι, πλήρες εξάρτημα, και η κατηγορία 5 είναι αυτή που συνοδεύεται και με ένα κάταγμα. Διάγνωση. Μας έρχεται ένα τέτοιο περιστατικό, ένας τέτοιος ασθενής. Απλές ακτινογραφίες. Νευραγγειακή εκτίμηση. Πάρα πολύ σημαντική. Εκτίμηση εύρους κίνησης γόνατος, εφόσον είναι δυνατόν, γιατί είναι ένα κακοποιημένο γόνατο. Η συνδεσμική σταθερότητα, ναι, μεν πρέπει να δοκιμάζεται, αλλά δεν είναι 100% αξιόπιστη, λόγω ειδικά στις χαμηλούς βίας, λόγω του πόνου του ασθενή. Στις υψηλής βίας, λόγω άλλων συνοδών κακώσεων. Μπορεί το δέρμα να μην είναι σε καλή κατάσταση ή ο ασθενής να μην μπορεί να συνεργαστεί. Αυτό είναι το Dimble-Packer sign, το οποίο λεγόμενο, είναι πολύ σπάνιο βέβαια. Είναι η θέση του κουμπιού και της κουμπότρυπας του έσω μοιραίου κονδύλου με τον έσω θύλακο. Είναι αδύνατη η ανάταξη και δεν πρέπει να χρησιμοποιείται η κλειστή ανάταξη. Συνήθως ανατάσσεται, αυτό είναι case report βέβαια, ανατάσσεται ανοιχτά. Αγκιακή εκτίμηση. Κάκωση υγνιακής μετά από εξάρτημα, μέχρι και 65%. Αποτυχία αναγνώρισης της αγκιακής βλάβης είναι limb threatening, δηλαδή απειλείται η βιωσιμότητα του σκέλους. Οι Green και Allen αναφέρουν ότι το ποστό ακροητηριασμού είναι 11%, φτάνει μέχρι 11% όταν η επισκευή γίνεται στο πρώτο οκτάωρο μετά την κάκωση. Όταν όμως φύγει από το οκτάωρο μπορεί να φτάσει μέχρι και 86%. Γι' αυτό τα τονίζω, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πώς το εκτιμούμε? Τριχοειδική επαναφορά, θερμότητα του σκέλους, ψηλαφούμε τα περιφερικά αγγεία. Μπορούμε να μετρήσουμε το Ankle Branchial Index, τον δείκτη αρτηριακής πίεσης μεταξύ βραχιονίου και ποδοκνημικής. Πάνω από 0,9 θεωρείται φυσιολογικό και πάντοτε να είμαστε υποψιασμένοι μετά από τέτοιες κακώσεις. Νευρολογική εκτίμηση. Η πιθανότητα νευρολογικής βλάβης μετά από εξάρτημα είναι μέχρι και 35%. Και συχνότερα αφορά στο περονιαίο νεύρο. Εκτίμηση της αισθητικότητας είναι απαραίτητη στην κλινική προσέγγιση και της μυϊκής ισχύως των μυών που νευρώνονται από το κνημιαίο και από το περονιαίο. Εδώ είναι ένας δικός μας ασθενής με μια καθυστερημένη διερεύνηση, μια πολυσυνδεσμική κάκωση, όπου το νεύρο πλέον είχε αξονότμηση και δεν ήταν δυνατόν να αποκατασταθεί. Έχει προγραμματιστεί για τενοντομεταφορές. Μετά ακολουθεί η εκτίμηση της ακεραιότητας των συνδέσμων. Αφού το έχουμε τελειώσει όλα τα υπόλοιπα. Εκτίμηση του προσίου χιαστού, όπως μας είπαν και οι συνάδελφοι, είναι το Lachman Nulis, το πρόσιος ερθαροειδές. Βέβαια, εκείνο που ήθελα να τονίσω είναι ότι η πιο αξιόπιστη κλινική εξέταση γίνεται με τον ασθενή αναισθητοποιημένο πριν από το χειρουργείο μας. Το pivot shift είναι αδύνατο να το κάνει σε φρέσκο τραυματισμένο γόνατο. Η οπίστια ερθαροειδής δοκιμασία για τον οπίστιο χιαστό, το posterior sag, όπως εδώ σε αυτές τις εικόνες, είναι το Godfrey test. Βλέπουμε το αριστερό το πόδι, το γόνατο που έχει την οπίστια ολίσθηση. Αυτό είναι το ενεργές, το active quadriceps test, που βλέπουμε την πρόστια ολίσθηση της κνήμης όταν ξεσπάται ο τετρακέφαλος. Τα είπαμε αυτά.
η εκτίμηση των πλαγίων συνδέσμων με το στρες ρευότητας ή βλεσότητας αντίστοιχα, η εκτίμηση της οπιστοεξωτερικής γωνίας, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, γίνεται με τον ασθενή πρινή, είναι εκτίμηση της ρήξης ή της βλάβης της οπιστοεξωτερικής γωνίας. Βλέπουμε ότι αυξημένο εξωστροφή στις 30 μοίρες και όχι στις 90 είναι ενδεικτικό μεμονωμένης της ρήξης οπιστοεξωτερικής γωνίας, ενώ αυξημένη εξωστροφή και στις 30 και στις 90 είναι ενδεικτικό μεικτής ρήξης οπιστίου χιαστού και οπίστιας εξωγωνίας. Και αυτό βέβαια είναι σε μια χρόνια βάση το βάδισμα με το βάρους θράστο, όπως λέμε, σε μια χρόνια συνδεσμική ανεπάρκεια. Απλές ακτινογραφίες σε 2 λήψεις. Είναι σημαντικό για την κατεύθυνση, για την επισήμανση της κατεύθυνσης του εξαρθρήματος και το χειρισμό της ανάταξης. Επίσης, μπορούμε να διακρίνουμε αποσπαστικά κατάγματα του προστίου ή του οπιστίου χιαστού, κατάγματα σενγκόντ ή οστεοχώδυνες βλάβες. Και φτάνουμε βέβαια στην κορυφαία όλων, την μαγνητική. Μετά την οξύ αντιμετώπιση οπωσδήποτε, όπου μπορούμε να εκτιμήσουμε σχεδόν όλες τις βλάβες. Και μόλις τελειώσουμε από όλα αυτά, πλέον έρχεται η κλινική διεγχειρητική εξέταση. Όπως βλέπουμε, αυτό ήταν ένα Λάχμαν τεστ, ένα έλεγχος του προστίου, μετά είναι ο έλεγχος του οπιστίου χιαστού και εδώ πέρα είναι ο έλεγχος, το βάρους τεστ, ο έλεγχος του έξω πλαγίου και της οπίστιας έξω γωνίας. Συγγνώμη. Αντιμετώπιση. Οι ασθενείς με σοβαρές κακώσεις δεν πρέπει να προγραμματίζονται για χειρουργική επέμβαση όταν δεν είναι σταθεροποιημένοι. Αν τα μπαλακαμόρια είναι κακοποιημένα γύρω από το γόνατο, οπωσδήποτε οποιαδήποτε παρέμβαση θα πρέπει να αναβάλλεται. Η συντηρητική θεραπεία έχει θέση. Έχει θέση, αλλά σε ασθενείς με μικρές λειτουργικές απαιτήσεις, σε ιδιαίτερα παχύσαρκους ή σε ειδική κατηγορία ασθενών. Θα έλεγα ότι η συντηρητική θεραπεία για τις πολυσυνδεσμικές κακώσεις έχει τελειώσει βιβλιογραφικά από τα τέλη της δεκαετίας του 90. Οι παράγοντες που πρέπει να ληφθούν υπόψη είναι όλοι αυτοί, να μην τους αναφέρω έναν-έναν. Και θα πάω στον θεραπευτικό αλγόριθμο. Είναι ανακοινωμένος στο Ινδική είναι, αλλά το θεώρησα πάρα πολύ αξιόπιστο αυτό τον αλγόριθμο, διότι ξεχωρίζει. Καταρχάς, βλέπουμε ένα ασθενή ο οποίος ναι, μεν έχει πολυσυνδεσμική κακώση, αλλά έχει πάρα πολλές κακώσεις. Εκείνο που πρέπει και έχει μεγάλη σημασία είναι να τις αναγνωρίσουμε. Δηλαδή, έχει συνοδές κακώσεις που απειλούν τη ζωή. Όχι. Τότε πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι να ελέγξουμε την αγκιακή και την νευρολογική του κατάσταση. Εφόσον υπάρχει, έχουμε τα ντόπλερ, έχουμε το χειρουργείο. Εφόσον δεν υπάρχει, τότε δεν υπάρχει καμία από αυτές τις βλάβες, τότε πηγαίνουμε να ασχοληθούμε με το κομμάτι το συνδεσμικό. Έτσι, όταν έχουμε και τους 2 χιαστούς, πρέπει να τους διορθώνουμε και τους 2. Οπίσιος χιαστός καταρχάς και πρόσθετος χιαστός κατόπιν, είτε σε έναν είτε σε 2 χρόνους. Αν είναι ένας χιαστός και η πλάγη, τότε ακολουθούμε επίσης αυτό το πρωτόκολλο. Γενικά, τους πλαγίους συνδέσμους μέχρι δευτέρου βαθμού ρήξη μπορούμε να τους αντιμετωπίσουμε συντηρητικά. Και οι 2 χιαστοί μαζί με τους πλαγίους συνδέσμους πρώτα αντιμετωπίζουμε τη ρήξη του οπιστίου χιαστού και εφόσον υπάρχει της οπίστιας έξω γωνίας και μετά ή στον ίδιο χρόνο ή σε δεύτερο χρόνο τη ρήξη του προστίου χιαστού. Αυτό είναι ένα άλλο πρωτόκολλο το οποίο ανακοινώθηκε από τον ΚΟΚ τον Νοέμβριο του 2008 και επίσης αυτό μου άρεσε, όπου ξεκινάει εφόσον είναι βήμα-βήμα η προσέγγιση, εφόσον έχουμε ρήξη του προστίου χιαστού και μετά ελέγχουμε τις συνοδές βλάβες και μας δίνει τις οδηγίες πώς θα κινηθούμε. Γενικά η τάση είναι βλάβες των πλαγίων συνδέσμων που είναι μέχρι δευτέρου βαθμού να αντιμετωπίζονται συντηρητικά. Και εδώ πέρα ξεκινάει με ολική ρήξη του ενός χιαστού και απλά κάκωση πρώτου με δευτέρου βαθμού στον άλλο και οι υπόλοιπες βλάβες. Δεν θα επιμείνω και εδώ είναι η ολική ρήξη ενός πλαγίου συνδέσμου σε συνδυασμό με ρήξη κάποιου χιαστού. Δεν θα επιμείνω εδώ. Επανέρχομαι. Συντηρητική έναντι χειρουργικής θεραπείας. Σας είπα ότι η βιβλιογραφία πλέον έχει αρχίσει και χάνεται η συντηρητική θεραπεία. Από τα τέλη της δεκαετίας του 90. Όλοι όσοι ασχολούνται με αυτές τις βλάβες αναφέρουν ότι τα λειτουργικά σκορ είναι πολύ καλύτερα και το Lisholm και το Tenner και το IKDC είναι καλύτερα με τη χειρουργική θεραπεία.
Και επειδή βέβαια ζούμε την ιατρική της αποδεικτικότητας και επειδή είναι διάσπαρτες case series οι περισσότερες βιβλιογραφικές αναφορές, καταφεύγουμε στις συστηματικές ανασκοπήσεις. Μια πάρα πολύ καλή είναι του Λεβί και συνεργατών, η οποία έγινε το 2009, το δημοσιεύτηκε στο αρθρόσκοπο, και τι μας λέει? Ότι συνιστά ότι η πρώιμη χειρουργική θεραπεία των πολυσυνδεσμικών κακώσεων προσδίδει καλύτερα λειτουργικά και κλινικά αποτελέσματα σε σύγκριση με τη συντηρητική ή την όψιμη χειρουργική αντιμετώπιση. Πρώιμη και όψιμη έχουν διαφορά. Από τρίτη εβδομάδα είναι πρώιμη, από τρίτη εβδομάδα και μετά είναι όψιμη. Και τονίζει ότι η σειραφή της οπισθοεξωτερικής γωνίας, που το κάνουμε αρκετές φορές, εμφανίζει υψηλότερο ποσοστά αποτυχία σε σύγκριση με την ανακατασκευή της, την υποκατάστασή της. Τώρα, πρώιμη. Έχει πλεονεκτήματα. Ευκολότερη αναγνώριση των ανατομικών σημείων, πιθανότητα δημιουργίας όμως συνδρόμου διαμερίσματος από διάχυση των υγρών της αρθροσκόπησης στην κνήμη. Αυξημένος κίνδυνος μετεχειρητικής αρθροείνωσης. Της όψιμης τα πλεονεκτήματα είναι ότι μειωμένο είδημα και έχουμε και βελτιωμένο εύρος κίνησης στο γόνατο. Αυτό είναι από ένα δικό μας περιστατικό, έναν δικό μας ασθενή, ο οποίος είχε ζημιά στο έξω θυλακοσυνδεσμικό σύστημα και κάνα δυο φωτογραφίες από την άμεση αντιμετώπιση του. Παρασκευή του περονιαίου νεύρου, το οποίο ευτυχώς δεν είχε ζημιά. Βλέπετε ότι το έξω θυλακοσυνδεσμικό είναι κατεστραμμένο. Πρέπει να κάνουμε διαχείριση των ραμμάτων, δηλαδή θα πρέπει να αποκαταστούμε από τη στιγμή που αποφασίζαμε ανατομική ανάταξη κομμάτι-κομμάτι, σύνδεσμο τον σύνδεσμο. Αυτή είναι η τελική εικόνα και ένα βίντεο για την σύντομο βιντεάκι, το οποίο ελέγχουμε μετά το πέρας της επέμβασης, τη σταθερότητα του γόνατος. Να μην το καθυστερώ. Λοιπόν, από την ίδια δημοσίευση, το review, βλέπουμε ότι η πρώιμη αποκατάσταση σε σχέση με την όψιμη έχει στατιστικό σημαντική διαφορά στα λειτουργικά σκορ. Το Lisholm, το Tenner και το IKDC. Και εκείνο που παρατήρησα και ότι αυτό το κοκκίνησα είναι από την Ελλάδα η δημοσίευση 35 ασθενείς. Είναι μεγάλος αριθμός για αυτούς τους ασθενείς, από τον κύριο Τζουρμπάκη και τους συνεργάτες του. Τώρα βέβαια, review, ψάχνοντας βρήκα κι άλλο. Του ΜΟΚ, πρώιμη έναντι την όψιμη χειρουργική επέμβαση. Τι μας λέει αυτός τώρα και τα συμπεράσματά του? Η όψιμη αποκατάσταση, δηλαδή πάνω από 3 εβδομάδες, μιας σοβαρής πολυσυνδεσμικής κακώσης, μπορεί να έχει παρόμοια αποτελέσματα στη σταθερότητα της άρθρωσης σε σύγκριση με την πρώιμη. Μας μπερδεύει λίγο. Στους ασθενείς που αντιμετωπίζονται πρώιμα, η γρήγορη κινητοποίηση, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, έχει καλύτερα αποτελέσματα από την ακινητοποίηση. Η αντιμετώπιση σε 2 χρόνους, δηλαδή κάνουμε πρώτα τον οπίστιο χιαστό και την εξωγωνία και κάνουμε δεύτερο τον πρόστιο χιαστό, μπορεί να έχει καλύτερα υποκειμενικά λειτουργικά αποτελέσματα και χαμηλότερη απώλεια εύρους κίνησης, αλλά μπορεί και να χρειαστεί manipulation, δηλαδή να έχουμε κάποια δισκαμψία, απώλεια έκτασης κατά κύριο λόγο και να χρειαστεί να μπούμε χειρουργικά για να τη διορθώσουμε. Άρα καταλήγουν στα συμπέρασμα ότι πιο επιθετική αποκατάσταση μπορεί να μειώσει το ποσοστό σε πολυσυνδεσμικές βλάβες που αντιμετωπίζονται πρώιμα. Άρα είναι πολύ σημαντικό όχι πώς θα χειρουργήσεις και τι θα κάνεις μετά στον ασθενή. Όπως πολύ καλά τόνισε ο καθηγητής. Επιλογή μοσχεύματος. Δεν επιμείνω, μια διαφάνεια, πολλές δυνατότητες. Κατά κύριο λόγο τα αυτόλογα, ο πιστημύριαί, επιγονατιδικός, τετρακεφαλικός, αλλομοσχεύματα. Το κύριο αλλομόσχευμα που χρησιμοποιούνται και μας λύνει τα χέρια είναι ο αχίλιος. Και εδώ πέρα θα τονίζω ότι αυτό που λέει ο στάναρτ, παρά τα μειονεκτήματά τους, κόστος, πιθανότητα μετάδοση νόσου, περιλαμβάνονται στα πλεονεκτήματα η μείωση του χειρουργικού χρόνου, έτσι έχουμε έτοιμο μόσχευμα. Η μειωμένη νοσηρότητα της δότερης περιοχής, λιγότερες τομές, μικρότερες τομές, ελαχιστοποίηση στον εγχειρητικό πόνο, άρα πιο εύκολη αποκατάσταση που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Εδώ, περίπου στις 3 εβδομάδες δικιά μας περίπτωση, βλέπουμε πλήρη αποκόλληση του προστίου χιαστού, είναι μια πολυσυνδεσμική βλάβη. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε πάντοτε, ακόμα και η υποψία, είναι να βάζουμε το αρθροσκόπιο στην οπίστια έξω γωνία του γόνατος, έτσι ώστε να βλέπουμε, καταρχάς όταν μπαίνει εύκολα σημαίνει ότι υπάρχει βλάβη, αυτό είναι το drive-through sign το λεγόμενο, βλέπουμε την κακοποίηση του έξω θυλάκου και του ιγνιακού, του τένοντο του ιγνιακού, και από πίσω μετά μπήκαμε με πίστια έσω πόρτα, όπου βλέπουμε εδώ τον οπίστιο χιαστό, ο οποίος μας τον έδινε μαγνητική μια πλήρη ρήξη, αλλά τελικά ήταν μερική ρήξη και αφέθηκε στη θέση του. Αυτό είναι η ρίζα του οπίστιου, η ρίζα του έσω μηνίσκου.
Κλείνοντας, η πολυσυνδεσμική εκάγχωση του γόνατος είναι ένα φάσμα παθολογικών οντοτήτων. Εγώ προσπάθησα να σας βάλω στη σταδιοποίηση της σκέψης πώς να προσεγγίζουμε μια πιθανή πολυσυνδεσμική βλάβη. Άρα θέλουμε μια μεθοδολογία στην προσέγγιση αυτών των αρρώστων. Παραμένει, και εδώ το τονίζω, μια γκρίζα περιοχή λόγω μη διαθεσιμότητας επίσημων κατευθυντήριων οδηγιών. Τι κάνουμε, πού και πότε. Και αυτό λόγω της έλλειψης μεγάλων, τυφλών, τυχεοποιημένων προοπτικών μελετών. Δεν υπάρχουν. Είναι και οι Σύριες με μικρούς αριθμούς ασθενών. Η απόφαση για τον τρόπο αντιμετώπισης. Το πότε θα το αντιμετωπίσουμε. Συγγραφεία ή ανακατασκευή. Αλλομόσχευμα ή αυτομόσχευμα. Πρωτόκολλο αποκατάστασης θα πρέπει να εξατομικεύεται στον κάθε άρρωστο που έχουμε μπροστά μας. Η χρήση αλγορίθμων μπορεί να βοηθήσει για τη λήψη απόφασης σε κάποια προσπάθεια που κάνουμε για αποκατάσταση σταθερότητας, διατήρηση λειτουργικότητας και επιστροφή ή δυνατόν και στην άθληση στους ασθενείς μας. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.